Αξιότιμε δήμαρχε, αντιδήμαρχοι και πρόεδροι του Δήμου Σιττικής, επικεφαλής της αντιπολίτευσης του Δήμου Σιττικής, εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων του Δήμου Σιττικής, Σερών και Λευκώνα, Χριστός Ανέστη. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ, όχι απλώς για να θυμηθούμε, αλλά για να μην ξεχάσουμε τις πιο μελανές σελίδες της ιστορίας μας. Να τιμήσουμε τη μνήμη των 353.000 Ελλήνων του Πόντου, που εξοντώθηκαν βάναυσα σε μια γενοκτονία που κορυφώθηκε το 1919, αλλά είχε ξεκινήσει καιρό πριν. Μια γενοκτονία που δεν ήταν απλώς ένα έγκλημα κατά ενός λαού. Ήταν έγκλημα κατά της ανθρωπότητος. Σήμερα η φωνή εκείνων των ψυχών δεν έχει σιγήσει. Αντυχεί ακόμα μέσα από εμάς που προσπαθούμε να μην αφήσουμε να σβήσει η φλόγα της παράδοσης και να μην λησμονηθεί ο ηρωισμός και η αγάπη των προγόνων μας για την παντοτινή μας πατρίδα, τον Πόντο. Γιατί ο Πόντος δεν είναι μια χαμένη πατρίδα. Είναι μια αθάνατη φλόγα. Στο κείμενο που ακολουθεί θα τιμήσουμε δύο σκοτεινά μα και φωτεινά για τη μνήμη μας κεφάλαια. Τις κρεμάλες της Αμάσιας και την καμπάνα του Πόντου. Οι κρεμάλες της Αμάσιας ήταν το αποκορύφωμα της βαρβαρότητας. Εκεί στήθηκαν πρόχειρα δικαστήρια, κατασκευασμένες κατηγορίες και το αποτέλεσμα θάνατος. Χωρίς υπεράσπιση, χωρίς έλεος. Μόνο και μόνο επειδή ήταν Έλληνες. Κι όμως εκείνοι δεν λύγησαν. Στάθηκαν όρθιοι και έγιναν σύμβολα. Και ύστερα η καμπάνα του Πόντου. Όχι μια καμπάνα από μέταλλο, αλλά μια καμπάνα μνήμης η οποία μας αφυπνίζει. Όχι για εκδίκηση, αλλά για δικαιοσύνη, για αναγνώριση. Γιατί όσο δεν αναγνωρίζεται μια γενοκτονία, υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να ξανασυμβεί. Έβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθρα των κλεφτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γραϊκικά. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη. Και τη φωνή που εκεί που οι δύο έψελναν. Ζερβά ο βασιλιάς, δεξιά ο πατριάρχης. Ακούστηκε και είπε να πάψουν πια. Πάψτε παπάδες τα χαρτιά και κλείστε τα βαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη. Όμως, απ' τα άλλα πιο πολύ με άγγιξε το άσμα των τραπεζούντιων με την παράξενη του γλώσσα και με τη λύπη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων που ίσως όλο πίστευαν πως θα σωθούμε ακόμη. Μα αλίμονον μοιραίων πουλήν από την πόλη έρτε με το φτερούλι να θε χαρτί περιγραμμένον δε συνάμπελον πονεύ μη δέσω περιβόλη. Επίε και επώνεψε συγκυπαρείς την ρίζα. Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να διαβάσουν. Ξέρασιος γιαννίκασε. Ατός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφύρεται. Σίτια αναγνώθ, σίτια κλαίει, σίτα ανακρούει την καρδία. Να ηλεί εμάς και βάει εμάς, πάρθεν η Ρωμανία. Να ηλεί εμάς και βάει εμάς η τούρτη πόλη ετέραν το βασίλος καν και ένα αυθεντία. Rinolo
ο Χρυσόστομος κλειδεροκοπάται. Αδειάνες ο Χρυσόστομος κλειδεροκοπάται. Μικρές αγιάνε μου και μυρμοκοπάσε η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία επάρθε, η Ρωμανία πέρασε, αν φύγει και φέρει κι άλλο. 15 Σεπτεμβρίου 1921, λίγες ώρες μετά τη δίκη που θα τον οδηγούσε με τα βεβαιότητα στον θάνατο, γράφει από το κουντρούμι των φυλακών στην αγαπημένη του σύζυγο. Φίλτατη ουρανία, χθες, η μέρα της σταυροπροσκυνήσεως, επαρουσιάσει στο δικαστήριο Ιστικλάλ. Καμία ελπίδα δεν έχω πλέον. Σήμερα θα δοθεί απόφαση, η οποία βεβαίως θα είναι καταδικαστική. Σας αφήνω υγεία και στην προστασία του Πανάγαθου. Περιτά τα πολλά λόγια, θάρρος και εγκαρτέρησης και ελπίση επικυρίων, για να μπορέσεις το καταδύναμη να σηκώσεις το βαρύ φορτίο σου. Σας γλυκοφιλώ όλους, ο Ματθαίος σου. Ιστερόγραφο, εις τα φίλτατα την ευχή μου, καλή πρόοδο και καλή διαγωγή, όπως η ψυχή μου και μακρόθεν αγάλωτη, ο ίδιος. Será
σου για μάνα, για μάνα. Σκοτώσα, τα πέλαινανε σκοτώσα και είτε πατωμένο σου για μανάμα, που για μανάμα. Σεβαστοί μου γονείς, προσφυλής μου σύζυγος, τέκνα μου αγαπητά, λυπή συγγενείς και φίλοι, κατεδικάς στην αθώος ως εις θάνατον ή το θέλημα Θεού. Δια τούτο και εγώ δεν λυπούμε. Και εσείς μη λυπηθείτε. Έχω πίστη ότι θα συναντηθούμε εις την άλλη ζωή. Σας στέλνω τον χαιρετισμό και την αγάπη μου, ενώ όσο ζείτε να με μνημονεύετε. Αντιόπη, ο Θεός δεν με αξίωσε να γυροκομίσω τους γονείς μας. Το έργο τούτο το αφήνω μόνον εις σε. Δια σε και δια τα τέκνα μας είμαι βέβαιος ότι θα φροντίσει ο καλός Θεός. Να μην λυπηθείς και αγανακτήσεις εναντίον του θελήματος του Θεού. Εάν επιζήσετε της καταιγίδας αυτής, να πάτε στους γονείς μας κοντά και να γράφεις δε και στον Φώτιον και τον Χρύσαθον την παράκλησή μου, όπως λάβωσιν υπό την μέρη Μνάντων την Ιουλίαν και την Χρυσάθη. Τη βεργέτα και το ορολόγι μου παρέδωσα εις τον Κύριον Βαλιούλη. Τα ρούχα μου θα διαμοιραστούν εδώ. Πήρα την τελευταία σου επιστολή και είμαι ήσυχος εν τη φυλακή. Εξομολογήθη, εγένετο λειτουργία και εκοινώνησα. Θα αποθάνω ήσυχος και ατάραχος. Επιθυμώ να μην κλάψετε πολύ. Ο Θεός μαζί σας. Σας φιλώ όλους εκ ψυχής, ο ειδικός σας Αντώνιος Τζινόγλου. Την Κυριακή στα Φυλακάς τελείται η Θεία Λειτουργία. Εάν έχει η χριστιανική ιστορία παρομοίας λειτουργίας, ας προσθέσει και την τελευταία εκείνη. Προσέχουσα να μην επισκιάζει τας προηγουμένας. Προσέρχονται πάντες εν κατανοίξη και με τα δακρύων καθηκετεύουν τον ύψιστον, όπως ενισχύσει αυτούς κατά τας αγωνιώδης εκείνας στιγμάς. Ψάλλεται ιερά ακολουθία και λιγμή διακόπτουσιν αυτήν πανταχώθεν. Γονικλησίε, συγκινήσεις και κλονισμοί ολόσωμοι, δια την προβλεπομένη άδικον θανάτωσιν των πλήστων εκ των παρισταμένων. Επισπώσει, μετά την ανάγνωση της Ευαγγελικής Περικοπής, βαρισίμαντον προσφώνημα του Πανοσεολογετάτου Πρωτοσυγγέλου Κυρίου Πλάτωνος, ως της διαλόγων μεστών πίστεως και θάρρους εμψυχώνει τους πάντας. Επίσης συνεχίζει διορέας προσλαγιάς. Συγκινήσει ο ιεροδιάκονος Βασίλειος Φελέκης και καταλήγει για τον εξής. Όταν τρογούνταν κάποτε τα φύλλα της αμπέλου από την Εύα την τρελή, το κλίμα της απάντησε: όσοι κι αν τρώγεις αλίπητα τα πράσινα μου φύλλα, καινούργια θα πλαστήσουνε κλονιά στα φιλοβόλα, πως ο μόστον θα γεννεί σπονδί στο σφάξιμό σου. Συγχωρήθηκα Θεό το Χρήστο κι η Παναγιά ΣΥΡΙΖΑ. Συγχωρήθηκα Θεό το Χρήστο κι η Παναγιά ΣΥΡΙΖΑ.
ΣΥΡΙΖΑ. Σαν σκαθούν οι άνοιες, σαν μιλάει προφητάδες, σαν προφητεύουν και τη Χριστού τα πάθη, σαν προφητεύουν και τη Χριστού τα πάθη. Σαν Μωυσής ψάρι, σαν οι προφητάδες, σαν Μωυσής ψάρι, σαν οι προφητάδες, σαν εσύ απόδε και απέθε Κύριε, σαν εσύ απόδε και απέθε Κύριε. Σαν εσύ παρήσε μετά τον Αρχαγγέλων, σήμερον μαύρος ουρανός, σήμερον μαύρη μέρα, σήμερον μαύρος ουρανός, σήμερον μαύρη μέρα. Γλυκύτατη μου Κλειό, σήμερον ετελέσθη τη φυλακή λειτουργία και κοινωνήσαμεν όλοι, περί τους 100 από διάφορα μέρη. Έχει αποφασιστεί ότι ακρεμάλας θάνατος. Αύριο θα πηγαίνουν οι 60, μεταξύ αυτών και 5 τραπεζούντι, και θα γίνει ο διαγχώδης θάνατος. Την Τρίτη δεν θα είμαστε εν ζωή. Ο Θεός να μας αξιώσει τους ουρανούς και σε εσάς να δώσει ευλογία και υπομονή και άλλο κακό να μην δοκιμάσετε. Όταν θα μάθετε το λυπηρό, να μην χαλάσετε τον κόσμο, να έχετε υπομονή. Τα παιδεία σας ας παίξουν και ας χορέψουν. Ας σε βλέπω να κανονίσεις όλα όπως ξέρεις εσύ. Ο αγαπητός μου Θεόδωρος ας αναλαμβάνει πατρικά καθήκοντα και να μην αδικήσει κανένα από τα παιδιά. Τον Γιώργο να τελειώσει το σχολείο και να γίνει καλός πολίτης. Τον Γιάννη ας τον πάρει μαζί του στη δουλειά. Από τα μικρά, τον Παναγιώτη να στείλει στο σχολείο, την Βαλεντίνη να την μάθεις ραπτική, την Φοφό να μην χωρίζεσαι ενώ ζεις. Στο Στάθιο τα σε βγάζουν και την υποχρέωση, όπως χωρίς αμοιβή διεκπερώσει όλα στα οικογενειακά σου υποθέσεις που θα του αναθέσετε. Ο Παπασημεών ας με μνημονεύσει ενώ ζει, να δώσεις 5 λίρες στη Φιλόπτωχο, 5 λίρες στη Μέριμνα, 5 λίρες του Λουκαστή το σχολείο. Κι ας με συγχωρήσουν όλοι οι αδελφοί μου, οι νυφάδες και όλοι οι συγγενείς και φίλοι. Αντίο, βαίνω προς τον πατέρα και συγχωρήσατε μου. Ο ημέτερος Άλεξ Γεωργίου Ακριτίδης, φυλακές Αμάσιας, Δευτέρα 6 Οκτωβρίου 1921. Σημάσαι να πρασιώμα, να ακούω θάλασσας βοή και παπορίλα νόμα, να ακούω κουμπον σύρμα και αβαλίσσα νόμα.
Ο αγαπητός σύζυγος και πατήρ σας, Περικλής Κουζουτζάκογλου. Αμάσια και 7 Σεπτεμβρίου 1921. Αγαπητοί και πολυπόθητός μη Μαξιμιλιανοί και αγαπητά μου τέκνα, Σαπφό, Κουζινός, Εάνζη, Αναστασία, Μαρίκα, Λάζαρος και Τριανταφυλιά, εις Αλάτσαμ. Χθες εισήλθομεν εις την διαδικασία και μετά λύπης μου είδον ότι μεταξύ των εγγράφων μου ευρέθησαν έγγραφα τα οποία δεν ανήκαν εις εμέ και τα οποία ετέθησαν επίτηδες προς ενοχοποίησή μου και ως εκ τούτου το δικαστήριο της ανεξαρτησίας προέβη στην απόφαση της καταδίκης μου. Συνεπία αντιπαθής και επειδή δεν έχω την απόφαση της καταδίκης μου, συνεπία αντιπαθίας και επειδή δεν έχω πλέον ελπίδας ότι θα ζήσω, πρώτου να απαχωνιστώ, εθεώρησα εύλογον να χαράξω τα σολίγας ταύτας γραμμάς. Εγώ δεν λυπούμαι διότι θα απαχωνιστώ και εσείς μη λυπήστε, διότι δεν καταδικάζομαι εις τον διαγχώνην θάνατον ως κακούργος, δολοφόνος και εγκληματίας ή επί εσχρότητη, και να έχετε πλήρη την πεποίθηση ότι άνευ της θελήσεως του Θεού ουδέν δυνατόν γενέστε και ο μόνος παρήγορος είναι ο Θεός, ώστις θα σας παρηγορήσει. Μερικά μικρά αντικείμενα, τα οποία είχον, τα παρέδωσα εις τον κύριο Μιχαλάκη Αντώνογλου και εις τον Γρηγόριο Γρηγοριάδη. Τον κύριο Γρηγόριον τον εγνώρισα ότι είμαι πολύ τίμιος και ευγενής. Ο Θεός να τον χαρίσει εις τους γονείς του. Δια το μέλλον της θυγατρός μας Σαπφούς, ο Θεός μου θα σας οδηγήσει και εις εκείνον, τον οποίον ηθέλετε κρίνει κατάλληλον. Δίδετε τον λόγο σας, τα άλλα προς το παρόν είναι ακόμη πολύ μικρά. Επιστήσατε την προσοχή σας και φροντίσατε δια την εκπαίδευση του Υιού μας Λάζαρου, τουλάχιστον, εάν ο Θεός σας τον χαρίσει, να δυνηθεί να γίνει καλός άνθρωπος και να δοξάσει το όνομα της οικογένειας μας, και εύχομαι με τη βοήθεια του έθνους μας και τη βοήθειά σας να γίνει ένας καλός και ωφέλιμος ανήρ. Σας αφήνω εις το έλεος του Θεού, σας αναγκαλίζομαι και σας γλυκοασπάζομαι, και από τους άλλους συγγενείς και φίλους, βέβαια δεν ελπίζω να έμειναν πολλοί άνδρες, ζητώ συγχώρεση και εγώ τους συγχωρώ με όλη μου την καρδία και τους αποχαιρετώ. Ο κόσμος αυτός είναι μάταιος και πρόσχερος και πάντες προτού να παρέλθει πολύς καιρός θα έλθετε και όλοι ομού, υμνούντες και δοξάζοντες το όνομα του υψίστου. Θα συμμετέχουμε τις δόξεις αυτού. Ο Θεός να μας αξιώσει να σχηματίσουμε μια νέα οικογένεια εν το παραδείσου. Έχω πλήρη πεποίθηση προς ευλαβής σύζυγος Μαξιμιλιανή μου και θέλω να εκπαιδεύσεις τα τέκνα μας σύμφωνα με την πίστη σου. Τας Κυριακάς και εορτάς μη απουσιάζετε από την Εκκλησία και δις του έτους να κοινωνείτε των Αγίων και Αχράντων Μυστηρίων. Ζείτε ως γνήσιοι Ορθόδοξοι. Η θρησκεία μας είναι πολύ ωραία και εξόχως και εξ αποκαλύψεως εκ μέρους του Θεού. Πάντοτε να κάνετε των σημείων του Σταυρού. Τηρείτε την τελευταία θέλησή μου, διότι ο Σταυρός
είναι το ενδοξότερον σημείο του χριστιανισμού, είναι επάναγκες και υποχρεωτικών. Προφυλαχτείτε από εκείνους οι οποίοι με μωρά στινάς λέξεις προσπαθούν να σας απατήσουν υπό το πρόσχημα απλοποιήσεως της θρησκείας. Προσεύχεστε όπως απορρέει από την διάνοιά σας και από την καρδιά σας. Δίδετε εντεύξεις προς τον Πανάγαθο, συνομιλείτε μαζί του. Αυτή είναι η θρησκεία, αυτός είναι ο παράδεισος. Όλα απορρέουν από αυτά τα δύο. Εν τέλει σας αποχαιρετώ, ο Θεός έστω με θυμόν, ο Θεός να σας δώσει υπομονή, ο Πανάγαθος έστω βοηθός ημών. Αμήν. Ασπάζουμε τους οφθαλμούς σας. Ο αγαπητός σύζυγος και πατήρ σας, Περικλής Κουζουτζάκολου. Να σαν τη μάναν που γεννά τα 30 χρόνια μίαν και 7 ιών τραντέλεναν και νύφεν καλαφόρα. Ατόναν πώς τα λέγομαι, ατόν πώς τα καλούμε. Ατόν Πορφύριν κολλήσκιατον, ατόν Πορφύριν καλέστεν. Να σαν τη μάναν που γεννά τα 30 χρόνια μίαν και 7 ιών τραντέλεναν και νύφεν καλαφόρα. Εκατοντάδες γυναικόπαιδα. Οι άντρες ήταν όλοι στο βουνό. Το 1921 οι Τούρκοι, αφού περικύκλωσαν το χωριό, συνέλαβαν όσες γυναίκες και κοπέλες δεν πρόλαβαν να φύγουν και αφού τις κακοποίησαν, τις έκλεισαν μέσα στην εκκλησία και τις έκαψαν. Όσες γλίτωσαν, κρύφτηκαν στον κάμπο, μέσα στα σπαρτά και όταν έβλεπαν κάποιον γνωστό, κουνούσαν μαντήλια για να μην φωνάξουν και εντοπιστούν. Προς τιμήν αυτών των γυναικών χορεύεται ο χορός Καρά Πουνάρ. Κάποτε γέντονε σεισμός κι η γη όλεν εσύεν.
Παπαντή και ο Χριστόν και Αγιάννες τη Δαφνούντας, εξέγγεν λάμψην θεϊκόν, τα για Σοφιάς ο Τρούλων. Ο Άγιος Ευγένιος έλαμψεν άμμον ήλες, αστράφτη χρυσοκέφαλος και αστροφεγγίζω κάστρεν. Αεφίλιππον λαμποκοπά, η θάλασσα σημούται, τελεούσας απεθαμέν, έψανε τα κερία και τα εσάβα εφώταξεν το τρανόν η καντήλα. Τα ρημοκλήσα τα μικρά και ούλια τα παρεκκλήσα, σιγήν άστρα εγένταν, καμπάνας μικρά και τρανά, εγένταν ούλια έναν καμπάναν κρεμαστόν, ασουρανού την μέσεαν, αργοσαλεύ. Και ενωθάντα κλαψίματα και τον υγωγιάς και ενωθάνω και περνάνε τίποτα μη το δρόμο, αχ τίποτα μη το δρόμο. Και πουλάν και γύρως και ίσα τα παραστατεύε και μια βραδιέφα. Κι ένα σαφορία τα μικρά κι ασά και οφθαλόφα κι ένα σαν ψηλά σαν χαμένα. Oh
εγγόνια αυτών που ήρθαν ρακέμβητοι στην Ελλάδα μετά από 3.000 χρόνια ιστορίας. Είμαστε αυτοί που επέζησαν. Είμαστε το τελευταίο βασίλειο που έπεσε στην Ανατολή μετά την Κωνσταντινούπολη. Η γη μας ποτίστηκε με το αίμα και τα δάκρυα των δικών μας, οι οποίοι μισήθηκαν και κυνηγήθηκαν με μανία από τον αμήλικτο εχθρό. Είμαστε αυτοί που κρατήσαμε ζωντανό μέχρι σήμερα τον πυρήχιο χορό. Είμαστε αυτοί που όταν ήρθαν οι παππούδες μας από την πατρίδα τους στην Ελλάδα, τους συμπεριφερθήκαν σαν ξένους. Τίποτα δεν ξεχνιέται, όσο εμείς θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε μέχρι τελικής δικαίωσης και αναγνώρισης αυτής της μαύρης επετείου. Ποτέ δεν θα στερέψουν τα δάκρυά μας. Πάντα θα κλαίμε για τους ανθρώπους μας, γιατί χωρίς αυτούς δεν υπάρχουμε. Θα ζουν στη σκέψη και στην καρδιά μας και με την ευλογία τους θα πορευόμαστε. Άλλωστε ο θάνατος εν μικρός μπροστά στην αγάπη για τις ρίζες μας. Δεν ξεχνώ, πάντα τιμώ, πάντα θα υπάρχουν στην καρδιά μας τα θύματα της γενοκτονίας και ο πόντος η πατρίδα μας ένα άστρο φωτεινό, οψέ, σήμερα και για πάντα. Σέβα!
Thank you.